Γεια σας φίλοι μου, σήμερα έχω για επισκευή ένα μοτέρ μάρκα Siemens 60 ύπους 2800 στροφές. Ο πελάτης λέει ότι σταματάει και ρίχνει θερμικό. Πάμε να δούμε τι έχει. Έχω εντοπίσει ότι ο ρότορας δεν γυρίζει, είναι φρακαρισμένος. Πάει πάρα πολύ σφιχτά. Για να δούμε την έχει γλιτώσει η περιέλιξη. Αρχικά θα το μετρήσω. Έχω βάλει για μέτρηση με το σώμα 5,5 GΩ. Είναι ok η πρώτη φάση. Πάμε και στη δεύτερη. $5,5 GΩ. Τέλεια. Και τρίτη. Οκ, η σώμα δεν κάνει, θα δούμε και μία της φάσεις μεταξύ τους. Πρώτη με δεύτερη. Τίποτα. Πρώτη με τρίτη είναι ok. Και δεύτερη με τρίτη είναι ok. Οπότε το μοτέρ είναι ok, δεν κάνει διαρροή καθόλου. Ελέγχουμε και με το ωμόμετρο τώρα τα τρία τυλίγματα ξεχωριστά. Το πρώτο τύλιγμα είναι 0,01 ohm. Πάμε και το δεύτερο. 0,01 και το τρίτο 0,01. Προχωράμε να το λύσουμε, να δούμε τι γίνεται μέσα, γιατί έχει φρακάρει. Η περιέλιξη είναι ok.